Πρόσεχε το περιβάλλον σου. Το περιβάλλον σου, αν είναι αρνητικό, αποτέλεσμα. Συγγνώμη για την έκφραση. Το περιβάλλον σου, αν είναι έστω και ένας άνθρωπος, γιατί όλοι οι άλλοι είναι αρνητικοί και έχεις κρατήσει έναν άνθρωπο, ακόμα και εσένα μόνο σου να κρατήσεις και να μελετάς και να παρακολουθείς ανθρώπους πιο θετικούς, πιο έμπειρους, με μεγαλύτερη γνώση από εσένα, μόνο θετικά αποτελέσματα θα έχεις. Αυτή τη στιγμή πρέπει να αποφασίσουμε ότι για να εξελιχθούμε δεν μας ωφελεί σε τίποτα η τοξικότητα ανθρώπων, καταστάσεων και οτιδήποτε. Πρέπει να με απομακρυνθείς από αυτά όλα, το προσωπικό μου βίωμα, για να μπορέσεις να εξελιχθείς. Πρέπει να φύγεις από την αρνητικότητα και την τοξικότητα και να μπεις σε έναν άλλον κόσμο, πιο αισιόδοξο, πιο θετικό. Αν ακόμα και από την ίδια σου την οικογένεια πρέπει να αποτραβηχτείς, να κρατήσεις αποστάσεις και να βάλεις τα όρια σου, κάντο. Γιατί μπορεί και η ίδια σου οικογένεια ή οι ίδιοι σου υπερικοί φίλοι να είναι με ένα συγκεκριμένο τρόπο σκέψης, ο οποίος είναι αρνητικός.